Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώνουν οι χαιρετισμοί, οπότε θα περάσουμε στο κυρίως μενού, που θα λέγανε στο MasterChef, της απόψινής εκδήλωσης, που είναι οι παρουσιάσεις 2 βιβλίων των εκδόσεων της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών. Η πρώτη εξ αυτών αφορά στο βιβλίο του κυρίου Ιωάννη Αγαπάκη με τίτλο «Σκοτεινή ενέργεια, η σκιώδης αντανάκλαση της σκοτεινής ύλης», μεγάλο μέρος του οποίου είναι βασισμένο στις επιστημονικές εργασίες του κυρίου Σπύρου και του υποφαινόμενου οικοδεσπότη σας. Κάτι για το οποίο τον ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Αγαπάκη. Στην ουσία ο κύριος Αγαπάκης τι έκανε? Ανέλαβε οικειοθελώς το πολύ δύσκολο έργο ενημέρωσης της ελληνικής επιστημονικής κοινότητας και όχι μόνο, όσον αφορά στα επιτεύγματα Ελλήνων επιστημόνων σε πρώτης γραμμής ενδιαφέροντος επιστημονικά προβλήματα και επιστημονικά θέματα. Καλό λοιπόν στο βήμα τον κύριο Αγαπάκη. Και από κοντά. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Συγγνώμη για αυτή την μικρή αναμονή. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε πριν ξεκινήσω την ομιλία μου να τιμήσω την πρώην ιδιότητά μου σαν αξιωματικός του ελληνικού στρατού με το να αναφερθώ στην ηρωική επέτειο που πολλοί από εμάς ξεχνάμε. Αυτή της έναρξης της μάχης των Οχυρών, την 6η Απριλίου 1941, μια ημέρα σαν σήμερα πριν 83 χρόνια. Η γνωριμία με τον κύριο Σπύρο γυρίζει πίσω στο όχι και τόσο μακρινό 2003. Φοιτητής τότε του μαθηματικού τμήματος, ρουφούσα διψασμένα τα δευτερόλεπτα των παραδόσεών του στο μάθημα της κοσμολογίας. Είχε έρθει πλέον η στιγμή, ένα παιδικό μου όνειρο να γίνει πραγματικότητα. Από τα σχολικά μου χρόνια είχα θέσει ως στόχο να ανακαλύψω τα μυστικά που έκρυβε το σύμπαν, τα πιο βαθιά κρυμμένα μέσα στην άβυσσο της επιστήμης μυστικά. Το μονοπάτι που έμελε να με οδηγήσει στην επίτευξη αυτού του στόχου ήταν Λύκειο, Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων, μαθηματικό τμήμα της Σχολής Θετικών Επιστημών και μέσω αυτού η κατ' επιλογή κατεύθυνση στην αστρονομία. Κάπως έτσι οι δρόμοι μας με τον κύριο Σπύρο διασταυρώθηκαν σε μια γνωριμία η οποία θα καθόριζε σε μεγάλο βαθμό την επιστημονική μου εξέλιξη. Την πρώτη μας γνωριμία, μέσω των παραδόσεων, ακολούθησε μια ασήμαντη τότε συνεργασία μας πάνω σε ένα ερευνητικό του αντικείμενο και από τις επισκέψεις μου στο γραφείο του ήρθα σιγά σιγά σε επαφή με το ερευνητικό του έργο. Αρχικά διαβάζοντας σχεδόν όλα τα βιβλία και εργασίες που δημοσίευε, έχοντας πάντοτε απλόχερα τη βοήθεια και την στήριξή του. Έτσι, από τους Ίωνες φιλόσοφους, τη γενική θεωρία της σχετικότητας, τις αρχές αστρικής εξέλιξης, φτάσαμε στη σκοτεινή ύλη, τη σκοτεινή ενέργεια και το πολυτροπικό κοσμικό μοντέλο. Η βοήθειά του στην κατανόηση αυτών των αντικειμενικά δύσκολων ενιών δρούσε πάντοτε καταλυτικά, ώστε να ξεπερνώ τα όποια εμπόδια εμφανιζόταν μπροστά μου. Αυτή η βοήθεια τελικά με έκανε να διακρίνω καθαρά από την πρώτη στιγμή το μέγεθος της ιδιοφυΐας με την οποία εκείνος με τον κύριο Κλεΐδη έδωσαν τη λύση στο πρόβλημα της σκοτεινής ενέργειας, στο οποίο θα αναφερθώ συνοπτικά παρακάτω. Ένα ευχαριστώ στον κύριο Σπύρου, μπορεί να ακούγεται κοινότυπο, αλλά πραγματικά θα ήταν λίγο. Αύγουστος 2022, Νότια Κορέα. Παγκόσμιο Συνέδριο Διεθνούς Αστρονομικής Ένωσης. Το μοντέλο λάμδα-CDM δεν περιγράφει επαρκώς την πραγματική φύση του σύμπαντός μας, αναγράφεται στους αντικειμενικούς σκοπούς του συνεδρίου. Και λίγο παρακάτω, γι' αυτό πριν διευκρινιστεί πλήρως, η επιστημονική κοινότητα δεν θα πρέπει να προχωρεί πλέον σε επεκτάσεις του προτύπου λάμδα-CDM μέσω ενιών όπως η σκοτεινή ενέργεια, τροποποιημένη βαρύτητα, νετρίνα μεγάλης μάζας κλπ., ώστε έτσι, με κριτικό, ορθολογικό τρόπο, να συμφωνήσουμε επιτέλους ως προς το κοσμολογικό πρότυπο που είναι αποδεκτό. Δεκαετία 1930.
Η διεθνής αστρονομική κοινότητα, δικαιολογημένα για την εποχή, υιοθετεί το κοσμολογικό πρότυπο των Einstein de Sitter για την περιγραφή του σύμπαντος, σύμφωνα με το οποίο το φυσικό περιεχόμενο του κοσμικού ρευστού αποτελείται μόνον από μάζα και κανένα άλλο κλασικό φυσικό χαρακτηριστικό. Η κυρίαρχη δύναμη είναι η δύναμη της βαρύτητας που δημιουργεί τις βασικές μεγάλης κλίμακας δομές του σύμπαντος. Αυτές οι δομές είναι κυρίως γαλαξίες, οι οποίοι αποτελούνται από βαριονική ύλη, ύλη που αποτελείται από πρωτόνια και νετρόνια, δηλαδή βαριόνια. Ως εκ τούτου, η μελέτη των ιδιωτήτων του σύμπαντος βασίζεται κατά αποκλειστικό τρόπο στη χρήση της γενικής θεωρίας της σχετικότητας, στις εξισώσεις της οποίας χρησιμοποιείται, όπως αναφέρθηκε παραπάνω, μόνον η πυκνότητα αυτής της βαριονικής μάζας. Δεκαετία 1970. Η σκοτεινή ύλη κάνει την εμφάνισή της στα θεωρητικά αλλά και παρατηρησιακά πεδία της επιστημονικής κοινότητας. Η ύπαρξή της δεν μπορεί πλέον να αμφισβητηθεί, παρότι η φύση της είναι μέχρι και σήμερα άγνωστη. Η διεθνής αστρονομική κοινότητα αναγκάζεται, ορθώς, να συμπεριλάβει τη σκοτεινή ύλη στα συστατικά του κοσμικού ρευστού, το οποίο τώρα πια αποτελείται κυρίως από σκοτεινή και ως πρόσμιξη δευτερευόντως από βαριονική ύλη. Το κοσμολογικό πρότυπο των Einstein de Sitter παίρνει τη σημερινή του μορφή ως μοντέλο λάμδα CDM, σύμφωνα με το οποίο ξανά το περιεχόμενο του κοσμικού ρευστού αποτελείται μόνον από μάζα και κανένα άλλο φυσικό συστατικό. Με δραματικές όμως πια συνέπειες, αφού το να αγνοείται το φυσικό και θερμοδυναμικό περιεχόμενο του κοσμικού ρευστού δεν είναι πλέον αμεληταία παράληψη. Συγκεκριμένα, με την προσθήκη της σκοτεινής στη βαριονική ύλη των γαλαξιών, κάνει το μέγεθός τους μεγαλύτερο, έως και 10 φορές. Τα όρια των οπτικών δίσκων των γαλαξιών διευρύνονται τόσο, ώστε οι γαλαξίες σχεδόν εφάπτονται μεταξύ τους. Το σύμπαν που έως τώρα φανταζόμασταν ως σχεδόν κενό χώρο, με τους γαλαξίες απομονωμένους μεταξύ τους σαν κόκκους κόνης, πυκνώνει και θα έπρεπε να το αντιμετωπίζουμε ως ένα συνεχές βαρυτικό μέσο στο πλαίσιο ενός πολυτροπικού ρευστού και να λαμβάνουμε υπόψη στην περιγραφή του όχι μόνο την πυκνότητα μάζας, αλλά και όλα τα εσωτερικά, συμβατικά και φυσικά χαρακτηριστικά του, όπως οι εσωτερικές κινήσεις και γενικά το θερμοδυναμικό του περιεχόμενο. Δεκαετία 1990. Άλλο ένα σκοτεινό συστατικό προστίθεται στα συστατικά του κοσμικού ρευστού, αυτό της σκοτεινής ενέργειας. Το μεγάλο συγκριτικά με τα υπόλοιπα συστατικά ποσοστό του 68% προκύπτει από την ανάγκη της χωρικής επίπεδότητας του σύμπαντος. Στα 1998 μια ομάδα φυσικών παρατηρούν εξασθένηση του φωτός των μακρινών υπερκενοφανών και την ύπαρξη στο διάγραμμα Hubble μιας απόκλησης της θεωρητικής πρόβλεψης των αποστάσεών τους από την παρατηρούμενη θέση τους. Αποδίδουν δε την απόκληση αυτή στην επιτάχυση της κοσμικής διαστολής. Η επιτάχυση αυτή, η οποία όντως είναι υπαρκτή, αυθαίρετα, χωρίς καμιά θεωρητική απόδειξη και με μια κίνηση μαθηματικής απελπισίας, αποδίδεται στην κοσμολογική σταθερά λάμδα, που σημειωτέων ήταν προπολού εγκαταλελειμμένη και απαξιωμένη από τον ίδιο τον Einstein. Η κοσμολογική σταθερά πάλι αυθαίρετα θεωρείται ότι περιγράφει ένα παντελώς άγνωστο και εξωτικό ρευστό, αρνητικής μάλιστα πιέσεως, το οποίο θα πάρει την ονομασία σκοτεινή ενέργεια, αντανακλώντας σε αυτή την ονομασία την πλήρη άγνοια και αυθαιρεσία. Από τότε και μέχρι σήμερα, παρότι έχουν παρέλθει πάνω από 25 χρόνια και παρότι χρηματοδοτείται αδρά η έρευνα πάνω στο κοσμολογικό μοντέλο λάμδα CDM και στη διελεύκανση του μυστηρίου της σκοτεινής ενέργειας, οι προσπάθειες όλες πέφτουν στο κενό. Έτος 2011. Οι καθηγητές Κώστας Κλαΐδης και Νικόλαος Σπύρου προτείνουν μια απλή και βασισμένη στην κλασική φυσική λύση στο πρόβλημα της σκοτεινής ενέργειας, στο οποίο η για πάνω από 10 χρόνια έρευνα και χρηματοδότηση δεν έχει φέρει καρπούς. Συγκεκριμένα με την προσθήκη της σκοτεινής ύλης, ως ένα από τα συστατικά του κοσμικού ρευστού, οι γαλαξίες έχουν πια πολύ μεγαλύτερες διαστάσεις και βρίσκονται πιο κοντά ο ένας στον άλλον, σχεδόν σε επαφή μεταξύ τους. Το σύμπαν, με τους γαλαξίες πιο κοντά,
δεν πρέπει να θεωρείται πια ως πρακτικά κενός χώρος, αλλά αντίθετα θα πρέπει να αντιμετωπίζεται ως μια συνεχής κατανομή ύλης ενέργειας, δηλαδή σαν ένα συνεχές βαρετικό μέσο, στο πλαίσιο ενός πολυτροπικού ρευστού, σκοτεινής κυρίως ύλης, με συγκρούσεις και θερμοδυναμικό περιεχόμενο, τα συστατικά του οποίου αλληλεπιδρούν με αποτέλεσμα η ενέργειά τους να εξαπλώνεται. Σε αυτό το πολυτροπικό κοσμικό ρευστό, οι παρατηρούμενες κινήσεις δεν είναι οι μέχρι τώρα αποδεκτές γεωδεσιακές κινήσεις γαλαξιών, αλλά οι υδροδυναμικές ροές ρευστού. Πέραν της μάζας ηρεμίας, το πολυτροπικό ρευστό χαρακτηρίζεται επίσης και από όλα τα συνήθη συμβατικά εσωτερικά θερμοδυναμικά χαρακτηριστικά, όπως η πίεση, η θερμοκρασία ύλης, οι εσωτερικές θερμοδυναμικές κινήσεις, η εσωτερική θερμοδυναμική ενέργεια, η εντροπία, η θερμοχωρητικότητα, οι θερμοδυναμικές μεταβολές και άλλα. Τα χαρακτηριστικά αυτά μέχρι τώρα είχαν αγνοηθεί, με αποτέλεσμα κάτι να λείπει. Να προκύψει έτσι αυτή η απόκλιση της θεωρητικής πρόβλεψης από την παρατηρησιακώς προκύπτουσα θέση των μακρινών υπερκενοφανών, η ανάγκη της αυθαίρετης εισαγωγής της σκοτεινής ενέργειας και η εκτροπή της κοσμολογικής έρευνας ματέως σε αυτήν. Αν όμως δεν αγνοηθούν, αλλά ληφθούν υπόψη τα θερμοδυναμικά χαρακτηριστικά, η απόκλιση εξαφανίζεται. Συνοψίζοντας, σύμφωνα με τους Κλεΐδη και Σπύρου, δεν υφίσταται η σκοτεινή ενέργεια. Αντίθετα, υπάρχει μια πλήρως κλασική μορφή ενέργειας, αγνοούμενη μέχρι τώρα και παραμελημένη. Αυτή είναι η κινητική ενέργεια των εσωτερικών θερμοδυναμικών κινήσεων του πολυτροπικού κοσμικού ρευστού, η οποία λόγω των συγκρούσεων των συστατικών μπορεί να ανακατανέμεται συνεχώς. Η κλασική και φυσικώς αποδεκτή αυτή μορφή ενέργειας μπορεί να υποκαταστήσει την παντελώς άγνωστη και εξωτική σκοτεινή ενέργεια και να οδηγήσει στην ερμηνεία όλων των σύγχρονων κοσμολογικών παρατηρήσεων, με τις οποίες είναι πλήρως συμβατή χωρίς τη χρήση ούτε της κοσμολογικής σταθεράς, ούτε άλλων βασικών αυθαιρεσιών. Επιστρέφοντας τον Αύγουστο του 2022 και στο Παγκόσμιο Συνέδριο της Διεθνούς Αστρονομικής Ένωσης, κρατάμε τη συμβουλή προς την επιστημονική κοινότητα να μην προχωρεί πλέον σε επεκτάσεις του μοντέλου Λάμδα CDM μέσω ενιών όπως η σκοτεινή ενέργεια, ώστε με κριτικό και ορθολογικό τρόπο να συμφωνήσουμε επιτέλους ως προς τα κοσμολογικά μοντέλα που είναι τελικά αποδεκτά. Ιανουάριος 2024. Θεσσαλονίκη. Ακολουθώντας τη συμβουλή αυτή, η Ένωση Ελλήνων Φυσικών, με την έκδοση του δεύτερου βιβλίου μου με τίτλο «Σκοτεινή ενέργεια, η σκιώδης αντανάκλαση της σκοτεινής ύλης», στέκεται δίπλα μου στην προσπάθεια να παρουσιάσω το πολυτροπικό μοντέλο των Κλεΐδη και Σπύρου και την εσωτερική θερμοδυναμική ενέργεια ως μια ισχυρή, κλασική και σχετικά ανέξοδη εναλλακτική πρόταση για την εδώ και δεκαετίες παντελώς άγνωστη και από ερευνητικής πλευράς εξαιρετικά πολυέξοδη και τελικώς αδιέξοδη σκοτεινή ενέργεια. Αυτή ακριβώς είναι και η κεντρική ιδέα, η ουσία και ο σκοπός του βιβλίου μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Αγαπάκη.